Ηλό! Εγώ είμαι σχεδόν έτοιμος και έχω κατέβει στο κόλλα. Σε περιμένω. Σε 5 λεπτά θα σε θέλω, αγάπη μου. Τα ξέρω τα δικά σου τα 5 λεπτά. Γιατί δεν λες 15, 25, να είσαι μέσα. Ενώ εγώ, ένα παντελόνι, ένα πουκάμισο, μια γραβατούλα. Τσουπ, έτοιμος. Πραγματικά 5 λεπτά. Τα ξεχνάει, μου φαίνεται, τα δικά του, τα 5 λεπτά. Ας μην γκρινιάξω σήμερα. Επέτειο έχω. 20 χρόνια γάμου. Ασημένια, επέτειο. Χάλκινη επέτειος. Έτσι νομίζω πως λέει. Τι σημασία έχει χάλκινη, ασημένια ή χρυσή. Σημασία έχει ότι εγώ ακόμη περιμένω. 20 χρόνια περιμένω την Ηρώ να ετοιμαστεί. Να ετοιμαστεί! Πέρασαν κιόλας 20 χρόνια. Έχω απόψε ραντεβού, ραντεβού με την Ηρώ. Ω, δεν τα ξανακάνω. Κι ένας καθρέφτης όπως εγώ βαριέται, κουράζεται. 20 χρόνια τα ίδια και τα ίδια. Ξεκινάει και χαϊδεύει το μαγουλάκι του. Συνεχίζει με τη φαβορίτα του. Τα φρύδια του. 2 φορές το καθένα. Ελέγχει την αναπνοή του και τέλος κοιτάει τα δόντια του. Γάιδαρο θα αγοράσω. Τέλος, σκέφτει το παντελόνι του και το πουκαμισάκι. Τσουπ, έτοιμος. Χειροκροτήστε τον. Φτούσου, αγόρι μου. Φτούσου, αγόρι μου. Φτούσου. Ίδιος ο Μπρατ Πιτ. Πίτια, Πιτ. Θα πάρω μια βραδιά μαγική. Θα πάρω ένα ταξί και θα αφήσω το αυτοκίνητο για να μπορέσω να πιω κιόλας. Μόλις τη δω, να της πω πόσο όμορφη είναι. Ηρώ, τελείωνε. 1-1. Θα μας πάρουν το τραπέζι. Έφτισα αίμα να κλείσω τραπέζι στον κήπο των ονείρων. Και μετά, άντε να βρεις από το βράδυ καλό τραπέζι σε εστιατόριο. Μπορείς με εστιατόριο. Μου φαίνεται, ξεχνάς το... Στέκη του Βαγγέλη, εκεί θα την πάω. Να της αρέσει ο στέκη του Βαγγέλη. Γιατί να μην της αρέσει. Μπουζουκάκια, έτσι γλούλα. Και το καλύτερο σουφλάκι στην πόλη. Θα γλύφει και τα δάχτυλά της. Άλλα σουφλάκι όμως. Μη φρωμά. Πρέπει να θυμηθώ να μην φάω τζατζίκι. Πρέπει οπωσδήποτε να θυμηθώ να μην φάω τζατζίκι. Να μην φάω τζατζίκι. Να μην φάω τζατζίκι. Δώσεις και αυτή τζατζίκι να τελειώνουμε. Θα της αρέσει το κήπο των ονείρων. Εξάλλου έχουμε πάει αρκετές φορές. Της αρέσει το καλό φαγητό και τα κοσμήματα. Το καλό φαγητό γιατί η μάνα της ήταν η πολίτησα. Και ως γνωστόν η πολίτικη κουζίνα είναι μοναδική. Έχει να σου πει κάτι στο στομάχι. Τα κοσμήματα γιατί ασκούν μια έλξη γυναίκες. Μια μαγνητική έλξη για λατρεμισμό. Φοράνε κάτι τεράστια κολλιέ. Κρύβουν το μισό στήθος. Και τα δάχτυλα γεμάτα δαχτυλίδια, σαν rock star που σολάρουν στη σκηνή με την κιθάρα. Πρώτον, να μην φάω τζατζίκι και δεύτερον, να μην καρφωθώ στο στήθος της. Γιατί ο ωραίος στήθος που έχει. Και αυτό το κολλιεδάκι, απλό, λιτό. Δεν αντέχω τις γυναίκες που στολίζονται σαν λατέρνες. Ευτυχώς, η Ηρώ δεν είναι καθόλου έτσι. Τώρα να τη δεις. Σαν λατέρνα ξεκούρδιστη. Σαν λαϊκητέχνη, σε πεζόδρομο νησιού. Μια στίβα, πιχλυπίδια, ανάκατα. Όταν τη γνώρισα,
Δεν ήταν έτσι. Απλή, λυτή και απέριτη. Μπορούσε ένα μικρό κολλιέ στο πλούσιο στήθος. Στο πλούσιο στήθος. Και τι στήθος. Θυμάμαι στο πρώτο μας ραντεβού, το βλέμμα μου είχε κολλήσει πάνω του. Είχα καρφωθεί. Τι κάφρος, σαλιάρης. Μου το είχε πει κιόλας. Θα τραυματίσει. Πατήσαμε κάτι γέλια. Καλά που γέλασε κι αυτή, γιατί από την τροπή μου ήθελα να χωθώ κάτω από το τραπέζι. Λένε ότι το γέλιο φέρνει κοντά τους ανθρώπους. Αυτό είναι, θα της πω έναν έκδοτο. Θα της πω αυτό με τον άντρα που λέει στη γυναίκα του... Ηρώ! Ναι! Ποια ζώα λατρεύουν οι γυναίκες? Ποια! Το κροκόδιλο για τσάντα, το τζάγκουαρ για αμάξι και το μπούφο για άντρα. Καλό! Και μόλις φάμε, να βρω μια ευκαιρία να της δώσω ένα λουλούδι και να της πω. Ένα λουλούδι για το λουλούδι. Τι πρωτότυπο! Ένα λουλούδι στο λουλούδι. Και καλύτερα το λουλούδι στην κυρία, από μένα. Και από μένα, ένα βάζο με νερό. Ρέιρο, καλά, τι βάζεις. Ολόκληρο δωμάτιο να βάφαμε, θα είχαμε τελειώσει. Πού έβαλες το σακάκι μου? Μπροστά σου είναι. Ρέιρο, πού το έβαλες, μια ώρα ψάχνω. Μπροστά σου είναι. Μια ζωή τα αλλάζει μέρος. Βαλίτσες πάνω, βαλίτσες κάτω. Γι' αυτό με τα χειμωνιάτικα και τα καλοκαιρινά, τα πλένει, τα σιδερώνει, τα βάζει στις βαλίτσες. Και όταν έρθει η εποχή να τα χρειαστούμε, τα ξαναπλένει και τα ξανασιδερώνει να τα φορέσουμε. Ελογική είναι αυτή. Τετράγωνη, σαν τη δική σου. Μπροστά σου είναι. Εσύ τι θα κάνεις με τα λουλούδια? Καλά, να δω πώς θα τις το πω. Και μετά... Και μετά, καλά κρασά. Μπροστά σου είναι. Α, το βρήκα. Οπ, το κόσμο. Και τι ωραίο κόσμο. Άξιο για 20 χρόνια κάνω. 20 χρόνια με λύπες, με προβλήματα, με απώλειες, με δυσκολίες. Αλλά και με χαρές. Πολλές χαρές. Με το πρόσωπό της πάντα δίπλα μου χαμογελαστό. Να μου δίνει δύναμη. Να μου δίνει ζωή. Να μου δίνει κουράγιο. Και δυο παιδιά. Δυο αγγελούδια. Άραγε, θα την κερδίσω. Θα την κερδίσω. Και αν την κερδίσω, θα μ' αγαπήσει. Και αν μ' αγαπήσει, θα παντρευτούμε. Και αν παντρευτούμε, θα κάνουμε παιδιά. Που θα παίζουν, θα γελούν, θα τρέχουν, θα χτυπούν και θα είμαστε μια ωραία οικογένεια. Όπως λέμε, μια ωραία ατμόσφαιρα.